Εγώ είμαι γέννημα της Λευκωσίας. Από πατέραν Παροσότην και μάναν Κοζανίτισσα. Τελειώσα αρχαιολογία και ιστορία της τέχνης και έκανα ένα δεύτερο πτυχίο που ήταν μεσαιωνική ιστορία της Ευρώπης. Μια εμπειρία κάτω από καθοδήγηση, όχι οποιοδήποτε, του Λέλου του Δημητριάδη. Λέλος Δημητριάδης, Μουσταφά Κιντζή. Σουσάνη και ο Μάνος Ολοΐστας με πιάσαν πακύρα από την Κύπρο που ήρθα. Εσύ είσαι αυτός που είπες η Κύπρος για τους Κύπριους. Στην Αγία Αντριάδα είναι η μόνη φορά που έχουμε μία αποκάλυψη του χώρου, το πώς ήταν, πώς είναι ταπεινό, πώς είναι ενταγμένο μες στη φύση. Και τούτα βέβαια με οδήγησαν αβίαστα στο μεγαλύτερο αρχαιοκάπηλο της Κύπρου, το Τσεσνόλ. Ο Ορχάν είναι γέννημα και θρέμα της Λάρνακας. Σκοτώσαμε τον πατέρα του το 1963, τα 2 φορές δήμαρχος Λευκωσίας και 1 φορά με το δίκο. Δεν είναι ποτέ δυνατόν. Λαλό του, παρά να κόψεις το χέρι σου, κόψει το δάχτυλο σου. Σταμάτα τη Χαντίδ, σταμάτα την πλατεία Ελευθερίας. Τούτον το κλάμα πρέπει να πάψει. Τούτον το κλάμα και τούτη η ανασφάλεια και τούτον το μυρολόι. Γεια σας. Σήμερα έχουμε καλεσμένη στο Unmute την αγαπημένη μας Άννα Μαραγκού, μια διακεκριμένη αρχαιολόγο, ιστορικών τέχνης, συγγραφέα και πολυπροεδμένη κυρία της Κυπριακής Αρχαιολογίας, της Κυπριακής Ιστορίας, η οποία μας τιμά και στο εξωτερικό εδώ και χρόνια και μας τιμάζει ιδιαίτερα που είναι μαζί μας εδώ στην εκπομπή μας. Αγαπητή μου Άννα, καλώς όρισες. Νομίζω η τιμή είναι δική μου. Πρώτα, να σε συγχαρώ για το όνομα. Το Unmute σημαίνει πολλά πράγματα. Και ένα podcast με την ονομασία Unmute προκαλεί. Να ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι πρόσφατα έχεις βραβευτεί από την Ακαδημία Αθηνών. Πολύ πρόσφατα, να μας περιγράψεις λίγο των τίτλων και τη διαδικασία τούτη. Μια πάρα πολλά συγκινησιακή στιγμή, οφείλω να πω και εγώ. Βέβαια, και πέρσι η Καρπασία μας, το βιβλίο μου που λέγεται «Περπατώντας στην άκρη της γης μας», το δεύτερο της σειράς του «Περπατώντας», ήταν στη βραχία λίστα των διακρίσεων της Ακαδημίας Αθηνών. Εντάξει, μια ακαδημία που μόνο το όνομα προκαλεί δέος, ο χώρος, η αίθουσα, ο κόσμος, μια Ελλάδα του πνεύματος. Μπαίνεις μέσα με σίγουρη μια συγκίνηση σπάνια. Θεωρώ τον εαυτό μου τυχερόν μαζί με τους 71 βραβευθέντες που ήταν εκεί πέρα. Με μεγάλη χαρά να πω ότι είμαστε 5 Κύπροι ανάμεσα στους 71. 5 οι οποίοι εκφράσαμε την Κύπρο μέσα από διαφορετικές σκοπιές, αλλά σίγουρα μια γενική αγάπη. Εκπληκτικό το γεγονός ότι η Ακαδημία ετίμησε φέτος, εντάξει, υπάρχουν διάφοροι τομείς, βαθμοί. Ετίμησε πρώτα την επιστήμη, τους γιατρούς, παιδιά, νεαρούς ανθρώπους, οι οποίοι στο επάγγελμα τους είτε είναι ιατρική, είτε είναι η αστροφυσική, είτε είναι μια Ελλάδα, άλλη Ελλάδα, μια Ελλάδα της τεχνολογίας, να τιμηθεί από την ακριβώς της επιστήμης, κυρίως να τιμηθεί από την Ακαδημία Αθηνών. Το πνευματικό κομμάτι στο οποίο ανήκα και εγώ, όπως και ο Χριστόδουλος Χριστοδούλου, και ο Ανδρέας, ο Φούλιας, φίλοι αγαπητοί αρχαιολόγοι, βυζαντινολόγοι, όπως και η Ελένη, η οποία προέρχεται από το Ριζοκάρπασο, μια ποιήτρια, η Ελένη Κεφάλα, της οποίας η συλλογή επίσης ευραβεύτηκε. Ευραβεύτηκε μια ομάδα που για μένα αποτελεί έργο
εκτός Κύπρου, που είναι το Ίδρυμα της Σίλβιας της Ιωάννου, η οποία εδώ και πάρα πολλά χρόνια μπορεί το Ίδρυμα να αγοράσει τα βιβλία, τα χειρόγραφα, τους χάρτες κλπ. Όμως όλα βρίσκονται σήμερα στη Ίντερνετ. διάθεση του κόσμου με καταπληκτικά προγράμματα, αναλυτικά, χάρτης του Kitchener Φερρυπίν, μπορείτε να ρωτήσετε τα πάντα, τους περιηγητές. Βραβεύτηκαν 5 τόμοι εκπληκτικοί των χαρτών της Κύπρου του Μεσαίωνα. Και βέβαια ο τελευταίος, ο άνθρωπος που ήταν σε εκείνον το Φαέθον το 1974, 5 Κύπροι, εντάξει, εμείς οι πρώτοι 4 που είπα ήταν περισσότερο το κομμάτι το πνευματικό κλπ. Και μετά μια τρίτη ομάδα, το ΕΚΑΒ, Μμ. ένας ένας ομογενής, ο οποίος έσωσε 2 παιδάκια τα οποία εκινδύνευσαν μέσα σε ένα ποταμό, ο οποίος κατέβηκε ξαφνικά. Έδωσε βραβεία σε ιδρύματα που συνοδεύουν ανθρώπους σε έναν τελευταίο ταξίδι λίγες μέρες πριν να φύγουν. Δύναμης εκπληκτικής. Είχαμε εντύπωση ο αριθμός των γυναικών που βραβεύτηκαν και Μμμ. θέλω να το πω. Μια τελετή η οποία είχε τη δόξα μιας Ελλάδας στην οποία προσβλέπουμε Μμμ. όλοι, κάπου στο πίσω μέρος του μυαλού μας. Και όπως πάρα πολλά σωστά είπες, εντάξει, προκαλεί δέος, προκαλεί συγκίνηση ο κόσμος που ήταν εκεί. Τα χειροκροτήματα που δεν ήταν μόνο για το άτομο που εκπροσωπούσες η Αλλά παρέα ήταν και σου, για την... αλλά ήταν για όλους και μου έκαμε εντύπωση ως την τελευταία στιγμή των 3 ωρών ο πρόεδρος της Ακαδημίας μίλησε για ένα θέμα το οποίο είχε το ενδιαφέρον του, μίλησε για την Ακαδημία του Πλάτωνα και την τοποθέτηση στη σημερινή Αθήνα. Πού ήταν, τι είναι, ποιες είναι οι χάριτες, ποια είναι η σχέση. Σε μια Μμ. η αρχαιολογική, αν βγήκε στην επιφάνεια. Μια τελετή η οποία, εντάξει, μου έδωσε και εμένα και της οικογένειας μου και στους συνεργάτες μου απίστευτη χαρά και τιμή. Ωραία. Θεωρείς ότι ήταν, ας πούμε, ένα επιστέγασμα. Θεωρείς ότι Να σου πω ήταν κάτι, κάτι που σε συμπλήρωσε, κάτι που... θεωρώ ότι είναι απόδειξη του ότι μεγάλωσα. Μμ. Ότι οι τιμές δεν είναι πολλά σωστό πάντα. Ξεκινούν όταν επέρχεται μια κάποια ηλικία. Επιστέγασμα, νομίζω το επιστέγασμα είναι οι παρέες μου του Historic Cyprus που κάθε φορά μου φκαίνουν που το λεωφορείο λέει μου κυρία Άννα μάσχαλα, κράτα καλά, περπατάς πολλά πιο γλυόρα που μας ούλους, πώς το καταφέρνεις, να πω ένα σκύλο. Είχαμε στο προηγούμενο podcast, νομίζω, ο Μιχάλης ο Ταπακούδης έκανε μαζί σου κάποιες περιηγήσεις και μου έλεγε για την αξία των περιπάτων που κάνεις. Μπορείς να μας πεις λίγα πράγματα? Ας σου πω, νομίζω ότι μετά την πορεία μου στο Δήμο Λευκωσίας, λίγο πολλά, αφού έφυγα από εκεί, αφού δούλεψα πάρα πολλά στις εκδόσεις της Λαϊκής Τράπεζας τότε, που κάναμε δουλειά για τα φωτογραφικά άλμπουμ των αρχών του αιώνα, του Τσεσνόλα, των Γερμανών. Όταν τελικά η Λαϊκή Τράπεζα πέρασε από εκεί που πέρασε, και εγώ ήμουν ήδη σε μια συγκεκριμένη ηλικία. Μμμ. Και λέω τώρα, δουλειά, Τι κάνουμε τι τώρα? κάνω τώρα. Ξέρω που είμαι καλή. Ναι, Ξέρω ότι... τα φόρτε σου. Ξέρω τα φόρτε μου. Ξέρω τα φόρτε μου γιατί κάθε φορά που έρχεται ένας ξένος, επίσημος, μη επίσημος, ζητούσε μου η κυβέρνηση μου να τον πάρω, να του δείξω την Αμόχωστο, την Παναγία Τράπεζα, το βουνί. Ξέρω που είμαι καλή. Ξέρω καλή ιστορία. Και πριν να πάω στο Historic Cyprus για να μιλήσω για τούτη τη δουλειά που κάνω μαζί με έναν Τουρκοκύπριο.
τον καλό μου, τον Ορχάν, τον Τολούν. Πριν να μιλήσω για την 15χρονη εμπειρία, γιατί έχει 15 χρόνια που κάνω το Historic Cyprus, θέλω να πω λίγα πράγματα για το γιατί έμαθα καλή ιστορία. Ωραία, ναι. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Έμαθα καλή ιστορία γιατί ανήκω στη γενιά του 60. Είχα καθηγητές λαμπρούς, είχα καθηγητή των αρχαίων ελληνικών, τον Παύλον τον Ξούτα, ο οποίος μας εμάζευε όταν είχε ήλιο. Άντε κόρη, ευκάτε από τον εντάξει, μας έλεγε, άντε, ταράξετε. Και μας έβαλε να καθίσουμε σε ημικύκλιο, μέσα στον ήλιο της Άνοιξης, και μας εξηγούσε την Αντιγόνη. Μας εξηγούσε τον Ισοκράτη. Και όσο μιλούσε, εμείς είμαστε βέβαια 16χρονες, 17χρονες, στο γυμνάσιο Φιλέων Κίκου. Εγώ δεν πήγα σχολείο στην Αμόχωστο. Στη Λευκοσία. Εγώ είμαι ένας πολλά διπολικός άνθρωπος. Για πες μας το τούτο. Φεύγω από το ένα θέμα και πάω στο άλλο. Τώρα πρέπει να με πάρεις πίσω, να θυμάσαι εσύ. Okay. Εγώ είμαι γέννημα της Λευκοσίας. Από πατέραν Παροσότη και μάναν Κοζανίτισσα. Κοζανίτισσα. Ο Μαραγκός ήταν Βαροσότης. Ο Μαραγκός ήταν Βέρος Βαροσότης. Η γιαγιά μου η Χρισταλένη ήταν από το κάτω Βαροσίν. Ο παππούς μου ο Νικολής ήταν από το κάτω Βαροσίν. Οι θείοι μου και οι θείες μου ήταν στο Βαρόσι. Ο Μαραγκός όμως, άλλη πορεία του και είμαι τώρα, μελετώ το αρχείο του και είμαι γεμάτη που τι είμαι εγώ σε σχέση με εκείνον. Λοιπόν, ο Μαραγκός λοιπόν, αφού σπούδασε στη Βιέννη με τα πενιχρά μέσα που έφυγε, γιατί το 23 πρώτος απόφοιτος πρώτος απόφοιτος του ελληνικού γυμνασίου Αμοχώστου, έφυγε επίσης στην Αθήνα, όπου για με δυσκολεύτηκε και αποφάσισε να πάει στην Αυστρία. Παράδες, τίποτα. Μια οικογένεια μας, εντάξει, η οικογένεια του παππού, της γιαγιάς ήταν ξυλέμπορη. Εξού και Μαραγκός. Τουρκικό όνομα. Ο παπάς διέπρεψε στην Αυστρία, στην Βιέννη, στο Ίνσπρουκ, μετά έφυγε στην Ζρίχη, μετά πήγε στον Ευαγγελισμό στην Αθήνα, μια πορεία απίστευτη. Τέλος πάντων, άραξε το 40 στην Κύπρο, όπου ήταν γιατρός του δημοσίου. Τον είχαν βάλει οι Εγγλέζοι στη Λεμεσό. Στη Λεμεσό έκαμε και μια κλινική με τον Τριτοφτίδη και τον Μικελίδη. Ο Μαραγκός γνώρισε τη μητέρα μας την Κέτη, η οποία έφυγε από την Κοζάνη όταν οι Γερμανοί της πιάσαν το σπίτι της. Και κατέβηκε και εκείνη στην Αθήνα. Και κάποια στιγμή έφερε ο χρόνος να φύγει μαζί με μια φίλη της, η οποία είναι στην Αλεξάνδρεια σε μια σχολή νοσοκόμων και μεών. Στην Αλεξάνδρεια, στην Αιγύπτου. Ο Μαραγκός κάποια στιγμή... Στην ελληνική κοινότητα. Τέλος πάντων, η ιστορία είναι, των γονιών μου είναι αυτή. Ο Μαραγκός παντρεύτηκε την Κέτη, την Εκατερίνη Χασάπη από την Κοζάνη. Το 48 ήρθε η Νίκη στη Λεμεσό, γεννήθηκε στη Λεμεσό η Νίκη, γιατί κατοικούσαμε στη Λεμεσό. Εγώ κατά λάθος πιάσαν την υπόνη την μητέρα μου στη Λευκοσία, οπότε εγώ γεννήθηκα στη Λευκοσία. Και η μικρή μας αδερφή γεννήθηκε επίσης στη Λευκοσία. Ο πατέρας μας δούλευε πρώτα στη Λεμεσό, ύστερα τον πήραν στη Λευκοσία, οπότε αναγκαστικά εμείς, επειδή τότε το νοσοκομείο της Αμοχώστου, το νοσοκομείο ήταν έναν της Αμοχώστου. Και ο πατέρας μου πήγαινε τα Σαββατοκύριακα και έκαμε εγχειρήσεις στο νοσοκομείο της Αμοχώστου. Οπότε εμείς πήγαμε σχολείο όλες στη Λευκοσία. Όλες. Και οι τρεις. Όταν λοιπόν ο πατέρας μας, αυστηρός, αποφάσισε πού είναι να πάμε να σπουδάσει κάθε μια, η Νίκη πήγε στο Βερολίνο. Εγώ με έστειλε σε κάτι φίλους του στο Βέλγιο,
είπα του παπά, εγώ γαλλικά από ό,τι κατάλαβα λίγο τσέκαρα, δεν είχαμε WhatsApp και δεν ξέρω. Μιλούν γαλλικά και πάνω. Μιλούσα γαλλικά και πάνω. Εγώ πάω Φλαμανδικά. να πάω σχολείο εγγλέζικα. Εγώ εγγλέζικα μιλώ. Και είπαμε να μάθεις. Να μάθεις γαλλικά. Να μάθεις. Μου εξήγησε με πού, με πώς. Ναι, αλλά φύγαμε πίσω το Ξούτα στο γυμνάσιο. Λοιπόν, αφήκαμε πίσω το Ξούτα στο γυμνάσιο παιδεία στη Λευκοσία. Αχα. Ξούτα η Βινισό του Λιτό Μιχαηλίδου. Μμ. Άριστα αρχαία ελληνικά. Άριστα λατινικά. Κάτια Δικαίου, νυν Χατζηδημητρίου, ιστορία. Εμείς τελειώσαμε το 1968 με έναν απολυτήριο με 13 θέματα. Ήταν πανεπιστήμια τότε τα 13 γυμνάσια. θέματα. Όταν εγώ έπια στο Βέλγιο να σπουδάσω, που δεν μιλούσα γαλλικά, και με δέχτηκαν στο πανεπιστήμιο, με δέχτηκαν γιατί είδαν Ήταν το πράγμα, απολυτήριο σου. είδαν το απολυτήριο μου. Κοσμογραφία, άλγευρα, λατινικά, αρχαία ελληνικά, γεωγραφία. Και μπήκα στο Πανεπιστήμιο του Λουβά. Το Πανεπιστήμιο του Λουβά ήταν ένα καθολικό πανεπιστήμιο μέσα σε μια περιοχή η οποία ανήκε στη Φλάνδρα. Και τούτη η εμπειρία μου στους Φλαμανδούς. Οι Ιησουίτες ήταν παρούσα, ο καθολικισμός ήταν η παράδοση εκεί. Όταν πήγα στο τρεμάμενη βέβαια, διότι θα καταλάβω Χριστό, γιατί αφού γαλλικά έμιλω. Οι φίλοι μου, στην οποία οι γονείς με έστειλαν, ήταν Αυστριακοί. Με έστειλαν σε μια Αυστριακή οικογένεια, γιατί άλλη πτυχή τούτη. Ο πατέρας μας ήταν πρόξενος της Αυστρίας και εμείς μεγαλώσαμε με κοπέλες οι οποίες ήταν στο σπίτι μας, οι οποίες ήταν Γερμανίδες. Εγώ μιλώ άπτυστα γερμανικά. Ότι έμαθες για γερμανικά από μικρή. Λοιπόν, όταν πήγα εγώ στην τάξη των αρχαίων ελληνικών, φλαμανδικά καταλάβω πλήρως. Το ίδιο πράγμα με τα Ολλανδικά και τα Γερμανικά. Όταν ο καθηγητής μου των αρχαίων ελληνικών στην τάξη ήταν 4 παπάδες μπροστά, κάμποσα παιδιά από την Κίνα, που είναι στις περιοχές, γιατί το Βέλγιο είχε πόδι, αδικία εκεί πέρα, και ήμουν εγώ. Και μου είδε με έτσι με έναν περίεργο τρόπο και άρχισε να διαβάζει. Διάβαζαν οι Σοκράτη. Και εγώ με την ερασμικιακή την προφορά χαμογέλασα και εθίχτηκε. Και μου είπε η Δεσποινή στο βάθος γιατί γελάει. Και του είπα συγχωρείτε, εγώ είμαι Ελληνίδα, τους λέω, αλλά διαβάζω αρχαία ελληνικά, αλλά αυτά που διαβάσετε εσείς εγώ δεν μπορώ να τα καταλάβω, γιατί είναι η προφορά του Εράσμου, ενώ η δική μου προφορά είναι εντελώς διαφορετική. Και μου είπε διαβάστε το Δεσποινής. Και το διάβασα. Και μου είπε μεταφράστε το γαλλικά. Του λέω δεν μιλώ γαλλικά. Και μου λέει τι μιλάτε. Του λέω γερμανικά. Μου λέει μεταφράστε το γερμανικά. Όταν μετάφρασα η Σοκράτη γερμανικά, μου είπαν σας απαλλάσσω από το μάθημα μας, έχετε άριστα. Το έχετε περάσει. Δεν χρειάζεται να πάω. Τούτο ήταν ο Ξούτας. Τούτος ήταν ο Παύλος ο Ξούτας. Λοιπόν, με τέτοια μόρφωση, την οποία σήμερα στα παιδιά μας, εσείς είστε εκπαιδευτικός και ξέρετε το, όταν στα εγγόνια μου τους λέω μπορείς να μου εξηγήσεις να μου σημαίνει ποδήλατο. Γιαγιά, τι σημαίνει ποδήλατο. Τι σημαίνει ποδήλατο, λέτε. Λέτε εγώ ξέρω να μου σημαίνει, γιατί εγώ έμαθα τα σωστά ελληνικά. Σημαίνει πόδι και ελάβνω. Ελάβνω ρήμα μου σημαίνει πιένω. Χαμογέλασαν λοιπόν μου γιαγιά, πατάτες, έχει το φαγητό μεσημέρι, αλλάξουμε κουβέντα. Η παιδεία τούτη του 68, αποφοίτησα το 68, περνώντας από τη φανερωμένη τα πρώτα χρόνια, με απίστευτους καθηγητές από το Γυμνάσιο Θηλαιών Κίκου. Τελειώνοντας, είχα μια γνώση της ιστορίας της Κυπριακής. Αλλά μήπως αυτό δεν ήταν και μόνο από το σχολείο, ήταν και η οικογενειακή παράδοση. Ήταν και η παράδοση. Και πολύ βιβλίο στο σπίτι, φαντάζομαι. Είχε και πολύ βιβλίο στο σπίτι, αλλά ήταν και ανασκαφές της Σαλαμίνας. Όταν που πριν να πάω να σπουδάσω εγώ, ο Καραγιώρης έκαμε από το 1952 ανασκαφές της Σαλαμίνα. Το Κερίνια 2 είχε ευκεί στην επιφάνεια, είχαμε μαθευτεί και ζητούσαν οι Αμερικανοί εργάτες. Όταν έμαθα εγώ για το πράγμα, πήγα εργάτης και καταδύθηκα για να
κουντούμε τον άμμο για να βγάλουμε το πλοίο πάνω. Σίγουρα υπήρχε και ο παράγων οικογένεια, αλλά η βάση της παιδείας μου τότε με στήριξε. Όταν προσθέθηκε σε τούτον και ο απόλυτος ορθολογισμός των Ιησουητών Ο και της δυτικό Ευρώπης, τρόπος, ο ναι. δυτικό τρόπος, που σου λέει πώς θα γράψεις μια έκθεση, έχεις Αυτός είναι ο τίτλο, τρόπος. ή το πρότιτλο, πρώτο θέμα, δεύτερο θέμα, τρίτο θέμα. Σύνοψη φύγαμε. Σύνοψη φύγαμε. Τούτο δουλεύει ακόμα πάνω μου. Βεβαίως. Δουλεύει Η επιστημονικότητα. η επιστημονικότητα της διδαχής της παιδείας. Και το πράγμα έδωσε μου, έμαθα γαλλικά βέβαια, έδωσε μου τη δυνατότητα να μελετήσω την ιστορία, την αρχαία, γιατί εντάχθηκα βέβαια στο αρχαιολογικό τμήμα, αλλά η ψυχή μου εμένα ήταν στο μεσαιωνικό τμήμα, οπότε έκανα 2 διπλώματα. Τέλειωσα αρχαιολογία και ιστορία της τέχνης και έκανα ένα δεύτερο πτυχίο που ήταν μεσαιωνική ιστορία της Ευρώπης. Φλαμανδί, τέχνη, αναγέννηση, ότι λοιπόν με τούτα τα εχέγγυα μιας απόλυτα κυπριακής μόρφωσης, βασικής όμως, μιας ευρωπαϊκής έτσι, θα τολμώ να το πω, καθοδηγητικής μεθόδου μάθησης. Έτσι ήταν όμως τότε. Έτσι ήταν όμως τα πράγματα. Και είμαι μια γιαγιά, γιατί βλέπω τώρα πώς μαθαίνουν τα μωρά. Η εξάμηνη μου η Σμήνη συλλαβίζει τώρα και μαθαίνει να διαβάζει με τον συλλαβισμό. Οπότε σίγουρα αλλάξαν τα πράγματα, ούτε μπορούμε να... Αλλά βλέπω τι μου έδωσε εμένα το παρελθόν και πώς τούτη που είμαι σήμερα και η ανάγνωση μου του τι μπορώ να κάνω έδωσε μου πάρα πολύ δύναμη. Έδωσε μου πολύ δύναμη. Πολλά εφόδια. Έδωσε μου τα εφόδια όταν πλέον εντάξει και περνώντας και από την εμπειρία του Δήμου Λευκωσίας. Ας πούμε μια εμπειρία κάτω από καθοδήγηση, όχι οποιοδήποτε, του Λέλου του Δημητριάδη. Στα χρόνια αμέσως τα μεταπολεμικά. Γιατί εγώ έφυγα από το Βέλγιο κάποια στιγμή το 1976, ενώ έζησα στο Βέλγιο, στο πέρας των σπουδών μου. Όταν έγινα υπάλληλος του Δήμου Λευκωσίας, εντάχθηκε στο τμήμα και ανάλαβα το πολιτιστικό τμήμα και με μια έτσι συνεργασία με τον Λέλο, ο οποίος κατάλαβε ότι θα μπορούσα. Βέβαια, μέσα σε μια γραφειοκρατία απόλυτη το 1977 που μπήκαμε στο Δημαρχείο. Ελεγχόμενα όλα έτσι. Άννα Μαραγκούδια, δημοτικών γραμματέων. Έμαθα και για με πειθαρχία. Μάθα πάρα πολύ πειθαρχία. Πώς δουλεύει... Αλλά και πώς δουλεύει το δημόσιο. Και πώς δουλεύει το δημόσιο. Βέβαια, για με είχα μια απίστευτη τύχη κάτω από το Λέλον το Δημητριάδη να καταλάβω τη Λευκωσία. Να καταλάβω τους πιο τούτους ανθρώπους με τους οποίους η σχέση μας ήταν πολύ κοντινή. Λέλος Δημητριάδης, Μουσταφά Ακιντζή. Και πώς μέσα από το σεβασμό ο ένας των άλλων καταφέραν να προβάλλουν έναν όραμα σε μια γενιά, γιατί γύρω τους είμαστε μια γενιά που νέους ανθρώπους τότε. Και δώσαν μας τις βάσεις και δώσαν μας ένα δρόμο. Και κάπου τούτοι οι αχτινοβολούντες ανθρώποι που είχαν έναν όραμα. Θυμούμαι που τον Ακιντζή που έλεγε και γράφει το η Ελίφ Σαφάκ. Η αιχμαλωσία είναι αιώνια. Και έλεγε του Λέλου, Λέλο, εγώ δεν μπορώ να χτίσω δάμε, δρόμος δικός σου. Έτσι εσύ δεν μπορείς να χτίσεις δάμε. Άρα εσύ και εγώ πρέπει να ξέρουμε.
τούτοι δυο ήταν μόνοι τους. Ούτε μου έψιλον είχε γυρών τους, ούτε εκπρόσωπους τύπου, τίποτε. Στον καφενέ του κυρίου Ανδρέα, στη Χρυσαλινιώτισσα. Ο Λέλος ανάγιωσε μία γενιά. Και βρισκόμαστε στο Λίδρα Πάλας έτσι, στην αρχή, κομπάζοντας και μιλώντας, Μια γενιά ανθρώπων που έβλεπαν την Λευκοσία ενωμένη. ενωμένοι που τους τούτους τους δυο. Και οι οποίοι στην αρχή ήταν έτσι και λίγο αισθανόμαστε περίεργα. Μιλούσαμε για τον Ντουμπρόβνικ, αντί να πούμε κατευθείαν για τη Λευκοσία. Μιλούσαμε για το ένα, μιλούσαμε για το άλλο, για τις πόλεις τις χωρισμένες, για τη Γερμανία. Από κάπου. Για να πιαστούμε από κάπου. Γνωρίσαμε Τουρκοκύπριους προοδευτικούς. Την ομάδα του Ακίντζη έκαναν οι δυο τους το master plan για τη Λευκοσία. Και έτσι ξαφνικά βγαίνει η πύλη. Έρχεται ο κόσμος στον Ταχτακαλά. Γίνονται τα φεστιβάλ Λευκοσίας. Αναβιώνει μέσα η κατάσταση. Έρχεται πίσω ο κόσμος που είχε φύγει λόγω γυτνίασης με την πράσινη γραμμή. Μια εμπειρία στο Δήμο Λευκοσίας απίστευτη. Και τούτη βάση. Και μετά, αφού είχα φύγει, γιατί τσακώθηκα με τη συντεχνία μου, είπε μου ο Λέλος, πρέπει να υπογράφεις. Δεν σκεφτάσαι ώρα. Εγώ είπα σπίτι, είναι ψες τη νύχτα, η ώρα 12, γιατί ήταν ο Μάνος ο Λοΐζος και ο Τσιτσάνης και πρέπει να σπάρω έξω στην ταβέρνα και αυτά και πρέπει να πάρω κοπελίνο στο σχολείο. Να έρθω γραφείο να υπογράψω ώρα 7.30, δεν θα κάνω. Χτυπήσεις κάρτα, να πούμε. Χτυπήσω κάρτα. Και έφυγα. Έφυγα από το Δήμο Λευκοσίας με πολλές φιλικές σχέσεις και ανάλαβα άλλα πράγματα. Ανάλαβα στο Υπουργείο Εξωτερικών την παρουσία μας στη Σεβίλη το 1992. Το μάτι μου πάνω στα βιβλία. Έκανα διάφορα πράγματα. Να μας πεις λίγο για τους γνώρισες του Τσιτσάνη και τον Μάνο Λοΐζο. Γνώρισα τους ούλους. Τσιτσάνης και ο Μάνος Λοΐζος την πιάσαν πακύρα από την Κύπρο που ήρθα. Όταν έκανα τα φεστιβάλ Λευκοσίας και έμενα άγρυπνη για να μπορέσω να μιλήσω, ας πούμε, ο Χατζηδάκη. Γιατί ο Χατζηδάκης είχε ορισμένες στιγμές αναλαμπές στον αυλό. Δηλαδή, ορισμένες στιγμές που θα μπορούσα να σου μιλήσει. Μπορούσα να μιλήσω, να συνεννοηθώ. Οι επιλογές του φεστιβάλ Λευκοσίας, όταν είχα βέβαια, τότε δεν υπήρχαν κόμματα. Ο Δήμος ήταν ο Λέλος και άλλοι 4. Ο Μπέρτσο Κιβορκιάν, ο εκπρόσωπος, ήταν διορισμένοι δημοτικοί σύμβουλοι. Ο Μπέρτσο Κιβορκιάν ήταν ένας συμπαθέστατος Αρμένιος, ο οποίος έρχεται στις συνεδριάσεις με ποδήλατο του. Ο Φόβος και ο Τρόμος ήταν ο Όθωνας ο Μαύρος, ο περίφημος Μαύρος της Λευκοσίας, ο οποίος ήταν το παζάρι της Λευκοσίας. Το παζάρι. Ο Ιακώβου, ο αρχιτέκτονας, ο οποίος ήταν παντρεμένος με Γαλλίδα, και ο Άγιος ο Σιρήμης, ο καρδιολόγος, ο επίσης παντρεμένος με Γαλλίδα. Διορισμένοι όλοι. Διορισμένοι όλοι, 4. Και ο Λέλος. Και εγώ μου έγραψε η αδερφή μου η Νίκη, μου λέει να έρθεις να κάνεις μια συνέντευξη, γιατί εγώ ήθελα να επιστρέψω στην Κύπρο μετά τον πόλεμο, ήταν αδύνατο να μείνω στο Βέλγιο. Και μου λέει θα έρθεις, θα φορήσεις μια φούστα, θα βάλεις τα μαλλιά σου πίσω ή να πάεις τσάμε έτσι, καθώς πρέπει να πάεις τσάμε. Και με ανακρίναν. Και οι δυο μου μιλούσαν γαλλικά. Ο Ιακώβου και ο Άγιος ο Σιρήμης, το τσεκάρω να μην ξέρω γαλλικά. Τέλος πάντων διορίσαμε, βάλαμε και εμένα μέσα. Βασικά έκανα του νου μου. Βοήθησε με πάρα πολλά εκείνων των καιρών η Ελλάδα, η οποία είχαμε πάει στη Μελίνα, τη Μερκούρη, για να κάνουμε μια συνεργασία. Μπήκε μέσα ο Λέλος, εκείνοι εκάθετουν έτσι στο βάθος, σταυροπόδι τα πόδια της, με μια σάρπα έτσι. Μόλις μπήκε ο Λέλος μέσα, είπε του, εσύ είσαι αυτός που είπες η Κύπρος για τους Κύπριους. Είχα βοήθεια από πάρα πολλούς, που το Γάμμα Πισαβίδη, που έναν κόσμο των πανεπιστημίων, στους οποίους σιγά σιγά μπήκα και εγώ μέσα, έφερνα η σειρά που είχα κάνει για τη γλώσσα που ήρθε, ο Γιάνναρας, ο Ζουράρης, η υπεύθυνη της Εθνικής Πινακοθήκης, κόσμος που είχε γράψει για τη Δημοτική, για την Αρχαΐζου. Οι σειρές για το, θυμούμε, που έκαναμε στο Δήμο το 82 ήταν 60 χρόνια από την Σμύρνη, των Πόντων και τη Μικρασιατική καταστροφή.
Στείλα μου το Ίδρυμα Οκτάβ Μερλιέ, ο Πασχάλης ο Κιτρομιλίδης που ήταν τότε. Στείλα μου συλλογές, μιλήσαμε, έφεραμε. Φέρα κόσμο από την Αθήνα να μιλήσουμε για την ιστορία, να μιλήσουμε για τα πράγματα που ήταν κοντά μας. Και θυμούμαι ότι θυμόσαι το Άκελ. Και πήραν το θέμα στη Βουλή και είπαν ότι ο Δήμος Λευκωσίας κινδυνολογεί. Τι πάει να πει 60 χρόνια δίχως Μύρνη, δίχως Πόντο, τελείαν. Και είπαν τους Ολέλλους, ήταν πρόταση της Τσίνης, και πάτε να τη ρωτήσετε. Χρόνια απίστευτης δημιουργίας. Και πολλές νοημίες, πολλές επαφές. Πάρα πολλές. Με τη Γερμανία, έφερναμε κόσμο, πήγαιναμε εμείς. Πήρα μια φορά στις ανταλλαγές της Γερμανικές στην κολονία, τον Μπκερέτη. Τον Μπκερέτη και τον Άτσικο. Λοιπόν, και βάλαμε τους στην πλατεία. Τσατιστές. Και είπε μου ο Μπκερέτης, κόρη λαλή μου, θα μου φέρει και τίποτα να τη τσιλίσω. Και συνάχτηκε ένας κόσμος και ακούω τον Μπκερέτη να τραγουδά. Και έθνω κάτι άλλο. Έρχεται από τον Μεσαίωνα το πράγμα. Έρχεται από την αρχαία Ελλάδα. Και μίλησα τους για τους τροβαδούρους. Μίλησα τους. Νομίζω ότι ήταν έτσι μια θητεία επειδή είχα και την πύλη. Ξαφνικά η πύλη που στρατιωτικός χώρος έγινε χώρος πολιτισμού. Έκαναμε, τι να σου πω, εκδηλώσεις του τύπου φυσάει και εγώ πετάω στην Πρωτομαγιά. Θύμωσαν το Άκελ πάρα πολύ, γιατί έκαναμε στεφάνια αντί να... Έχεις αναφέρει 2 φορές το Άκελ, να πούμε ότι όπως πέρσι σε έχει βραβεύσει. Είναι ο μόνος που με βραβεύσε. Είναι το μόνο κόμμα που σε έχει βραβεύσει. Το μόνο κόμμα που με έχει βραβεύσει για τη δουλειά μου σε ό,τι αφορά για να καταλήξω στο Historic Cyprus. Αλλά και γενικά τα μουσεία που έκανα στο μεσοδιάστημα, ένα μουσείο του Ίνου στην Ερήμην, ένα μουσείο της εκπαίδευσης στη Βάσα Αγγελανίου. Το μεγαλώσα στην Επισκοπή, και στην Κέφυρα το μουσείο του Ίνου, είναι. Λοιπόν, το μουσείο Τζαμέ. Εγώ έκανα το μουσείο του Κρασιού. Εγώ έκανα το μουσείο για το οποίο είμαι πάρα πολύ περήφανη, της Βάσας Κιλανίου της εκπαίδευσης. Ήρθα η ποέδες και μου κάμισε μουσείο για συντεχνία. Δεν είναι μουσείο για συντεχνία. Βάσα ήταν εδώ πέρα, ήταν Παπαδόπουλος, ο οποίος σας έγραψε το 3ο για τη συντεχνία. Αλλά εγώ να κάνω ένα σχολείο θυμάται. Και κάναμε μια καταπληκτική έκθεση με τη σύγχρονη τεχνολογία, με οθόνες, που το χορκό ούλων, οι κυρίες έδωσαν μας φωτογραφίες 3 χρόνια να μαζέψω το υλικό μου το χορκό. Και πήγαιναν τα μωρά. Έναν καταπληκτικό έργο για την παιδεία μας στη Βάσα Αγγελανίου. Κάναμε το Μουσείο του Δάσους και του Ξύλου πάνω στον κάμπο της Τσακίστρας. Έκανα δουλειές που γυρίζα γύρω από τον πολιτισμό μας, την παράδοση, την παιδεία. Και κυπροκεντρικά, έτσι. Και κυπροκεντρικά πάντα. Και κυπρολογικά. Και για να διούν περηφάνεια. Δηλαδή, το Μουσείο του Δάσους να πω κάμαμε με τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο που τη Λεμεσόν. Εξιστήσαμε τους χώρους που ήταν μέσα στο δάσος του κάμπου, οι ξυλοσχιστικές μηχανές. Και εξιστήσαμε τις αρχαιολογικά, δηλαδή ευκάλαμε κομμάτια και αρρύθμιζα, για να μπορέσω να ξαναρτήσω. Και κάναμε ένα μουσείο που δείχνει την παράδοση, το τι είναι η Κύπρος ό,τι αφορά την ξυλία, τα καράβια μας, το ένα μας, το άλλο μας. Έχουμε πολύ πράγμα. Έχουμε πολύ υλικό. Την ναυτική μας, την παράδοση, τους τσατιστάδες μας, τους τροβαδούρους μας, το Μεσαίωνα. Τούτα είναι τα φοβερά μας και τα καλά μας. Οι έρευνες σου και οι μελέτες σου κινούνται πάνω σε 2 άξονες κυρίως από ό,τι έχω παρατηρήσει. Είναι ο Μεσαίωνας και το Βυζάντιο που την μια και η αρχαία Σαλαμίνα που την άλλη. Μπορώ να πω ότι η ανατολική μου παριά, δηλαδή η Καρπασία, η Αμόχωστος, η Έγκομη, η Σαλαμίνα, η Αρσινό, η Κωνσταντία, η επαρχία της Αμοχώστου, είναι για μένα πιο κοντά. Οφείλω τις γνώσεις μου για το δυτικό κομμάτι που είναι εξίσου καταπληκτικό. Και στο δεσπότη της Μόρφου, τον Νεόφυτο, ο οποίος πριν πολλά χρόνια, μαζί με τον Μιχάλη τον Γεωργιάδη, μορφήτης, όταν ακριβώς άνοιξαν τα φράγματα
δεν μας άφησε μία ημέρα μόνους μας να γυρίσουμε τη Δυτική Κύπρο, να μιλήσουμε για τις αραβικές επιδρομές. Με έστειλε. Κόρη Άννα, είπε μου, πήγαινε να δεις τους σόλους της Κιλικίας. Γιατί οι σόλοι τώρα λαλούν ότι ήρθε ο Σόλωνας. Πήγαινε κόρη μου να μάθεις. Έστειλε με, άνοιξε μου τα μάτια μου και θυμούμαι πόσο σοφά πράγματα μας έλεγε τότε. Για η πνευματικότητα, δηλαδή μου, μα νομίζεις εν τυχαία, τούτης της πλευράς. Ένας άνθρωπος που εκτιμώ πάρα πολλά, που λυπούμαι πάρα πολλά, που δεν το βλέπω τώρα. Έτσι, η γνώση μου για τη Δυτική Κύπρο, για το βουνί, για τους Έχω γνωρίσει σόλους. τον αδερφό του, ένας αξιολόγος διευθυντής. Λοιπόν, μα και ο ίδιος. Να σου πω για νύχτες όπου δεν εκλείσαμε μάτιν κανείς μας, διότι ο δεσπότης Εμίλαν με έναν Τουρκοκύπριο που έχουν την ίδια καταγωγή, διότι το όνομα του δεσπότη του Μόρφου είναι Μανσούρας. Ο φίλος μου Ερτογάν, τώρα στον Αϊθέριστον και παλιά στη Μανσούρα, τους έφερα μαζί και άκουσα και για την Αλεξανδρέτα και για την απουσία τζαμιών και έχω τις κασέτες της μητέρας της γυναίκας του Ερτογάν, της φίλης μου της Σονάης, η οποία είναι γιατρός των εγκλωβισμένων μας. Ο Ερτογάν που στην Αγία Τριάδα. Ο Ερτογάν που είναι στον Άγιο Θέρισο. Η οποία μυρολιγώ τη μάνα της ελληνικά. Μιλούν από τα ελληνικά βέβαια, ομφότεροι. Θέλω να σου πω ότι τούτον το πάντρεμα της γνώσης μου της στομαχικής της Ανατολικής Κύπρου, που μεγάλωσε λόγω του ότι εγώ έμαθα την αμόχωστο που μωρώ, γιατί όταν οι γονείς μας χειρουργούσαν, γιατί η μάνα μου ήταν το δεξί χέρι του πατέρα μου, ο μαραγκός μας άφηνε σε μια... Χειρουργούσαν μαζί ο πατέρας σου, η μητέρα σου. Η μητέρα μου ήταν το δεξί του χέρι. Μας άφηνε να μας προσέχει, γιατί ζουν στο νοσοκομείο. Μια τουρκάλα παλιά νοσοκόμα του, η Χαβά. Και την Νίκη και εμένα, η Χαβά μας σε παραλάβανε κάθε Σάββατο πρωί, έπρεπε από το χέρι και λέμε μας να πάμε τώρα να ανάψουμε τζερί στον Άιν Νικόλα. Τότε δεν κατάλαβα να ανάψω τζερί στον Άιν Νικόλα. Τούτη την εμπειρία την σωματική, εγώ έχω την με την Ανατολική Κύπρο. Την εμπειρία που έμαθα, πάρα πολλά πράγματα, έμαθα την που το δεσπότη, που τον Μιχάλη τον Γεωργιάδη που είναι μορφή της, που πήγαμε παθιά να το. Και το πρώτο βιβλίο που έκανα με τον Μιχάλη, το οποίο λέγεται «Από ψυχής», με έναν υπότιτλο «Από ψυχής», είναι ένα βιβλίο που ευκήκε από τα ταξίδια μας τον πρώτο χρόνο μετά που άνοιξαν τα φράγματα και μας το έβγαλε ο δεσπότης του Τσίκου. Ένα τεράστιο βιβλίο. Τούτη ήταν η πρώτη μου εμπειρία να μιλήσω ανοιχτά για το τι είναι τούτη η Κύπρος, τι πολιτισμό έχει, πόσο ενιαίος είναι, πόσο ψεύτικα του τα ούλα που μας λαλούν. Η Κύπρος αναπνέει με δύο πνεύμονες. Για πες μας τα αυτά. Ο ένας πνεύμονας, ο βαρύς πνεύμονας που ήρθε σε κάποια στιγμή, παρέμεινε στη βάση. Αλλά εκείνος που λειτουργά από κοντά στην καρδία, είναι ο ποδά, είναι η Ανατολή. Ο δικός της. Είναι η Ανατολή. Είναι η Μικρά Ασία. Πάνω και δίπλα. Είναι η Αίγυπτος. Και κάτω. Είναι η Συροπαλαιστίνη. Όταν εμείς αποδεχόμαστε και ξέρουμε τον ελληνικό πολιτισμό, ξέρουμε τον μη κοιναϊκό πολιτισμό, ξέρουμε το πώς ήρθαν. Ήρθαν μια φατσιά, μια δόση. Για αιώνες, για 5 αιώνες. Κύματα. Και κυρίως από πάνω από την Κιλικία. Και κυρίως και για ένα λόγο, για ο χαλκό μας. Όταν όμως για να κάνεις έναν όπλο θέλεις και κασίτερον, διότι ο χαλκός εγκανεί, πάει και παρακάτω. Ή έρχονται οι παρακάτω.
Και έτσι εξηγούνται και αργοναυτικές εκστρατείες και όλα. Όταν εμείς, έχοντας τούτον το υπόβαθρο, το οποίο εκφράζει η Σαλαμίνα στη Βασιλική Νεκρόπολη, με τους Ασσύριους, τους βασιλείς, τους οποίους θάβουμε, όπως περιγράφει ο Όμηρος την Μμμ. Ηλιάδα, εμείς είμαστε κάτω. Το ελλαδικό στοιχείο σαφώς είναι εκεί. Πρώτον, σαφώς υπήρχε ένας αυτόχθονας πολιτισμός πριν. Δεν υπήρχε Αφροδίτη πριν. Υπήρχαν τα μικρά γαλματούθια με Κάπου τα είδα, διπλώστιθα. κάπου είδα να αναφέρεται ότι η καθόδος στον Άχαιο στην Κύπρο για αυτούς ήταν σαν να πήγαιναν από την επαρχία στις Βερσαλίες. Τι ήταν η Κύπρος, ο Χαλκός, 10 βασίλεια. Είχε βασίλεια, 10 βασίλεια. είχε πλούτο. Ασσύριοι, Αιγύπτιοι, Πέρσες, Μεγάλος Αλεξάνδρος έρχεται, Πτολεμαίοι, Μμμ. Ρωμαίοι, Βυζάντιο. Μα τούτα ούλα, η λέξη κορ, η Βασιλική Νεκρόπολη, τα κρεβάθια με τα λάπις λάζουλη και τις σφίγγες και οι θρόνοι και τα τεράστια, αφήκαν μας όλοι Οι έναν Αιγύπτιοι άφησαν κάτω στον νότον έτσι. οι Αιγύπτιοι έχει Σαλαμίνα έναν τάφο που έχει Μμμ. Αιγυπτιακό Μμμ. ζωτού. Και μέχρι το Δάλιν ακόμα έχει σφίγγες. Υπάρχει μια παρουσία των Φινίκων, Μμμ. η Αθόρ. Έχουμε τόσα Η Αστάρτη πράγματα. από την Η άλλη. Αστάρτη, η Ίσιδα, Μμμ. ο Όσιρις. Όταν εγώ πάω και θωρώ κόλληφα και Μμ. σκέφτομαι τους κήπους του Όσιρη, αλλάζει το μυαλό μου και καταλαβαίνω Οι πράγματα. επιτάφοι που είναι από τον Τα- του Άδωνη. Προτείναμε τότε που ήταν να κάνει το Παφός 17 τους κήπους του Άδωνη, να τους εκάμναμε. Τέλος πάντων, τούτα όλα τα πράγματα, τούτη όλη η απίστευτη περηφάνεια που θα μπορούσαμε να ευκάλαμε που τα παιδιά μας, δεν τους διούμε την Κύπρο που μέσα μας. Διούμε τους την Κύπρο σαν έναν πράγμα το οποίο έχει υποστεί Επικάλυψη. επικάλυψη. Έχει επικάλυψη. Έτσι. Διότι φοβόμαστε μην προδοθεί, μην αλλοιωθεί, μην Η παραμεριστεί η ελληνική- ελληνικότητα. Η ελληνικότητα, ενώ προσθέτει στην ελληνικότητα. Βγάλει, και η ελληνικότητα Είσαι- μπορεί να παρα... να- Και να που παρα- μόνη της, γιατί η ελληνικότητα μόνη της. στάθηκε με την Αίγυπτο, δηλαδή... είχαν γίνει- Τα πλοία που ζήτησε ο Ευαγόρας που την Αθήνα δεν μπορούσαν να έρθουν, έπιαν τα από τον... Ακριβώς, Αίγυπτο. κάντα που είχαμε. Λοιπόν, τούτος ούλος ο κόσμος είναι ενιαίος. Ότι ο μύθος των Δαναών... Ο μύθος των Δαναών, τούτα όλα τα πράγματα. Είμαστε ένα μέρος του όλου. Τούτον εγώ θεωρώ. Μια συνθετική πορεία, μια συνθετική Μια κατάσταση. συνθετική κατάσταση, η οποία είναι εισάξια. Και τα παιδιά μας αντί Και δεν να μπορείς να τους- αφαιρέσεις κάτι Όχι. που είχαμε. Όχι. Είναι όπως το puzzle που να το τραβήσεις να πέσουν όλα. Και εγώ πάρα πολλές φορές, ας πούμε παρπατώντας στη Λευκοσία, αφού τους εξηγώ ήταν που ήταν η Αγία Σοφιά και αφού τους έχω περάσει πρώτα από το δικό μας τον κάθε τριγωνό, που είναι η Παναγία η Οδηγήτρια, και δείχνω ότι κοπέλια, καθαρά γοτθικός ναός, καθαρότατα. Πάρτε στο νου σας, ας πούμε, την Ασίνου και τώρα θεωρείτε το πράγμα. Και ξαφνικά καταλαβαίνεις ότι ο τεχνίτης Τσίνος έχει ένα κόμπλεξ και ξέρουμε και ποιος ήταν. Ξέρουμε ότι οι τεχνίτες ήταν εκείνοι που έφεραν από τη Σιλοπαριστίνη, εκείνοι που εφύγαν το 1291 και στα ποδά από τους Άραβες. Και με την ίδια λογική που ο Μάστρε Γιακουμής, που την Κοντέα, στις αρχές του 20ου αιώνα, έκανε το ποδήλατούιν του και πήγαινε κάθε μέρα στο Αρώσι. Πήγαινε στη Μεσαιωνική Αμόχωστο. Και θόρεν τον Άι Νικόλα και λέει Παναγία μου, Χριστέ μου και Χριστέ μου να καταφέρω κι εγώ μια φορά στη ζωή μου να κάνω ένα πράγμα σαν τούτο. Και πήγαινε στη Λύση, αρχές του αιώνα, αφού αφήκε την Μισοτέκιο την εκκλησία ο Μαστρεψόρης, και έκαμε έναν γοτθικό Γοτθικών.
τα τριγωνάκια του. Μία χαρά την Ναι, ένταξε ωραία. μέσα στο ορθόδοξο πνεύμα της υπόλοιπης Και δεν εκκλησιάς. είπε κανένας Και τίποτα. δεν είμαι κανένας Γοτθική τίποτε γοτθική, γιατί. εκκλησία της λύσης. Τούτα όλα τα πράγματα, εγώ πολλές φορές περπατώντας μέσα στη Λευκοσία και μιλώντας συχνά, κάποτε που περνώ από τον νέο καθεδρικό ναό, πριν να τελειώσει, μια φορά παίρνω που και άκουσα αραβικά. Και γύρισα και λαλώ του ένα where, και είπε μου Σιμεών Καλάτ. Σιμεών Καλάτ λαλώ του. Επία λαλώ του. Και είναι οι μάστορες της Πέτρας. Εγώ και λαλώ, τώρα, την Αγιά Σοφιά ποιος την έστησε. Τούτη την έστησαν. Γιατί οι δικοί μας δεν ξέραν να χτίζουν σταυροθόλιο και στο ύψος. Τούτοι όλοι που είχαν εμπειρία που την Ευρώπη που ήταν στην Ιερουσαλήμ έναν αιώνα πριν, όταν εκδιώχθηκαν από το Σαλαντίν, ήρθαν δαμέ, χτίσαν την Αγιά Σοφιά. Φέρα μαζί του στην τέχνη. Και τώρα ο Αρχιεπίσκοπος ο πρώην που έκτισε εκείνον το υπέρλαμπρο πράγμα, Σύρους που έφερε να τον την χτίσει. Μάλιστα. Αλλά η ιστορία τούτη έγινε. Το πεπρωμένο φύγει αδύνατο. Ναι. Τούτον είναι το κοντινό μας. Τούτη είναι η Κύπρος μας, έτσι. Είναι η Κύπρος. Και για την οποία, άμα διδάσκουμε εμείς τα παιδιά μας ότι μιζέρκα, είμαστε καταπονημένοι που είμαστε καταπατήν, τούτοι κατακτητές ούλοι. Κατακτητές. Αντί να τους πούμε, ήρθα βέβαια, επικαιρών να φορών υποτελείας εμείς και είχαμε ένα γράδον ελευθερίας, γιατί οι κατακτητές ξέραν ποιος είναι να σπείρει και ποιος είναι να θερήσει. Είναι οι άρχοντες. Είναι εμείς. Είχαν όμως τα νομίσματα τους, είχαν τα βασίλεια τους. Τούτον το πράγμα, αντί να τους πούμε ότι τούτα όλα τα πράγματα που ήρθαν και που δεν ήταν δικά μας, πιάσαμε τα, εσύραμε τα μες στον πολιτισμό του δικό μας και βγάλαμε τα και δώσαμε τα, βγάλαμε τα κυπριακά έξω. Και τούτο είναι μια περηφάνεια απίστευτη. Είμαστε ένα χωνευτικό πολιτισμό. Και τούτο διάσπουμε το γεγονός ότι δεν είμαστε ένας μονολυθικός. Έχουμε γραφές. Μα πόσες γραφές έχουμε. Έχουμε μια κυπρομινοϊκή που δεν την εθκευάσαμε. Αν ήρθαν οι Ελλαδίτες έκαναν την κυπροσυλλαβική για να γράφουν. Έχουμε μια φοινικική. Έχουμε έναν αλφάβητο. Τούτο είναι σπουδαίο το ότι ήρθαν οι αρχαίοι ελληνόφωνοι και πιάσαν την κυπριακή γραφή για να γράφουν τα δικά τους. Και έφεραν τη γραμμική την α ή τη β. Την έφεραν. Σημαίνει ότι δεν ήταν και γραμματισμένοι. Που σημαίνει ότι δεν ήταν έτσι. Δεν ήταν βασιλικές φυλές. Έτσι. Και ποιοι ήταν εκείνοι που γράψαν την Κυπρομιναϊκή, που ξέρουμε ότι που οι έγκομοι που έπρεπε να κάνουν οι γραφιάδες, να πιάνουν αριθμούς, πόσα τάλαντα βγάλουν. Αποθήκες, για τις αποθήκες, ναι. Και πόσον το πράγμα είναι σημαντικό και πόσον εμείς πρέπει να το εντάξουμε. Και πόσο υποτιμημένο είναι το γεγονός ότι ξέρουμε ότι υπήρξε μια κυπριακή γλώσσα. Και είναι πολλά υποτιμημένο στα βιβλία της ιστορίας, δηλαδή γίνεται μια λειψή αναφορά. Τώρα προσπαθούν έτσι να τη σύρουν τη γλώσσα μας. Νομίζω δεν θα τα καταφέρουν. Και την κυπριακή, την τοπολογία μας, νομίζω να ανήκει. Γιατί το έχω συζητήσει και με άλλον καλεσμένο. Βλέπω τα παιδιά, τους οικονομικούς, ας πούμε, μετανάστες από την Ελλάδα, που έρχονται και εντάσσονται στην κυπριακή οικονομία, στην κυπριακή κοινωνία, ότι με το χρόνο το χρόνο μαθαίνουν τα κυπριακά τους. Ο γάτος, αυτός είναι ο γάτος. Μαθαίνουν τα κυπριακά τους και τα χρησιμοποιούν ακριβώς για να δείξουν ότι έχουν ενταχθεί σε τον κόσμο. Εντάξει, σίγουρα αλλάζει, δηλαδή η τοπολογία, η κυπριακή, σε σχέση με αυτή που χρησιμοποιείται πριν 50 χρόνια έχει αλλάξει. Ο κόσμος αλλάζει. Έτσι. Τα παιδιά μας αλλάζουν. Από την άλλη, επειδή ας πούμε και εγώ με τα παιδιά που βλέπω στο σχολείο που κάνουν αρχαία, βλέπεις να είναι αρκετά κοντίνοι με τα αρχαία ελληνικά. Καταλάβουν το. Ναι, είναι αρκετά κοντίνοι. Αν μπορούσαν να το καταλάβουν καλύτερα αν τους εκουντούσαν λίγο. Λίγο καλύτερα παραδείγματα, ναι. Και λίγα απενοχοποίηση της Κυπριακής. Διότι δες τα εδώ, και μια φορά και λέω στο γιο μου ότι τα Κυπριακά είναι πιο αρχαία από τα νέα ελληνικά. Αρκαδικά. Ναι, αρκαδικά. Αρκαδοκυπριακή. Έχουμε μια γνώση
του τι είμαστε. Σου πω και κάτι άλλο που παρατήρησα. Στα αρχαία νομίσματα, ας πούμε, της Σαλαμίνας, του Ευαγόρα, χρησιμοποιούσαν κυπροσυλλαβική γραφή πάνω στα νομίσματα για να δείχνουν και την καταγωγή. Δηλαδή, θεωρούσαν τη σημαντική. Και άμα ήρθε το αλφάβητο, βάλουν και έναν έψιλον. Ναι, Αλλά έχει και έναν άγκ. βάλαν το Έχει και το και άγχη εγώ. πάνω. Έχει και άγκ Για να πάνω. δείξουν ότι, ξέρεις, εμείς ερχόμαστε που παγιά εδώ, δεν είμαστε τώρα οι Κυπραίοι, είμαστε παγιές φίλες εδώ. Τούτον το πράγμα, τούτη η φυσική, πολλές φορές, ας πούμε, όταν παίρνω κόσμο με το Historic Cyprus, και πάμε στον Άγιο Γιώργιο των Ελλήνων. Εντάξει. Και ξαφνικά, στον Άγιο Γιώργιο των Ελλήνων, που το 14ο αιώνα, χωρίς ένα σύγχρονο. Και λες, παιδιά, τούτον έκαναν το στις βασιλικές του 5ου και του 6ου αιώνα. Εντάξει. Είναι ένα πράγμα που καμία εκκλησία του 14ου αιώνα νοείται ότι μπορεί να το κάνει. Όμως, στην Αμόχωστον, το σύγχρονο είναι προπαγάνδα των βασιλικών μας. Που και η Καμπανόπετρα και ο Άγιος Επιφάνιος έχουν σύγχρονα. Ήταν το παλιό. Το παλιό που το επαναφέρουν για να τους πω, κοπέλια, δάμε και μας εκκλησιά. Δάμε δικό μας. Έχουμε ρίζες. Έχουμε ρίζες, δάμε. Τσακ, έχει ένα σύγχρονο το 14ο αιώνα. Και λαλείς, Οκ, είναι δήλωση. Είναι δήλωση. δήλωση. Για τη βασιλική της Αγίας Τριάδας γνωρίζεις κάτι? Πολλά. Για πες μας κάτι. Γιατί ήμουν από τους ανθρώπους όταν την... Έχω καταγωγή εγώ λόγω μητέρας από την Αγία Τριάδα. Από την Αγία Τριάδα. Και έχω και θεία εγκλωβισμένη. Είναι ένας τόπος ο οποίος καταλαβαίνεις λόγω της γυτνίας, λόγω της χωροθέτησης του. Λοιπόν, να μιλήσουμε πρώτα για το ότι τα παιδιά μας δεν ξέρουν ότι τούτα τα χωρκά ήταν παράλια. Και ότι κάποια στιγμή να ανεβαίνει. Ο Καραβάς ανεβαίνει, η Αγία Τριάδα ανεβαίνει, το Ριζοκάρπασο ανεβαίνει, η Λάπηθος ανεβαίνει. Έχει λόγο που ανεβαίνει, έχει πειρατεία, έχει αραβικές επιδρομές. Ήταν κάτω και έρχονται πάνω. Και τούτο εξηγεί και το γεγονός ότι τα χωράφια τους ήταν κάτω. Κάτω, βεβαίως τα χωράφια τους. Γιατί τα χωράφια του παππού μου, ας πούμε, ήταν κάτω στην θάλασσα. Και θωρείς τούτον το πράγμα και εξηγάς το πρώτα. Εντάξει. Στην Αγία Τριάδα, Φερρυπίν, που είναι η βασιλική απίστευτη, στην οποία σπάνιο γεγονός δεν χτίσαν άλλοι που πάνω. Και για τούτο για μας ήταν μια αποκάλυψη απίστευτη. Το βαπτιστήριο του, η ιστορία του βαπτιστηρίου ούλη, το πώς μπαίνεις από τη Δύση 4 σκαλιά, σταυρός χημικολυμπήθρα, μπαίνεις μέσα, αλλάσεις τα ρούχα σου πριν, βγαίνεις στην Ανατολή. Η Ανατολή είναι ο χριστιανισμός. Λοιπόν, μια βασιλική που άμα επεξηγήσεις τσίνα τα 2-3 μοναδικά στις επιγραφές που ξέρουμε ποιος την έκαμε, 5ος-6ος αιώνας, καταλαβαίνουμε ότι ο χριστιανισμός είναι γερά παχτωμένος. Εδραιώθηκε πλέον. 5ος-6ος αιώνας εδραιώθηκε. 4ος έχουμε ακόμα αναλαμπές ρωμαϊκών ψηφιδωτών. Ίσως εμείναν κάποια κλάστερς. Στα όρη, στα βουνά. Ίσως. Όταν βλέπεις τα σαντάλια και τα ρόδια. Λοιπόν, ο Χριστός μπήκε μέσα με τα σάνταλα. Μπήκε μέσα, εύκαλεν τα σάνταλα έμειναν έξω. Μπήκε μέσα στην εκκλησία. Βλέπεις τον άρθηκαν έξω. Βλέπεις το πώς ήταν χτισμένη η βασιλική. Ένα μέρος της πρώτης αψίδας έχει καταστραφεί. Γιατί πράγματι είναι τυχαία. Γιατί νεαρή δημοκρατία, το 60, εκείνο που θέλαμε να δείξουμε στον κόσμο ήταν παραπάνω η προέλευση μας. Δεν είμαστε ένα νησί το οποίο έχει ανατολική. Οπότε για να σκαφέσουμε στην Παλέπαφο και στη Σαλαμίνα. Ότι είναι στον ευρύτερον άλλο χώρο. Αγία Τριάδα, οι βασιλικές, ο Άγιος Φίλωνας, η Σικάδα, η Καρπασία για μένα έχει την μαγεία της αγνότητας ακόμα. Η καθαρή περιοχή. Οι άλλες οι βασιλικές χτίσαν που πάνω της. Η Κανακαριά πόσα στρώματα, έχει 4 στρώματα. Η Σικάδα έχει παλιά. Ο Άγιος Φίλωνας είναι η παλιά και κάτσε πάνω της η κοινωνική εκκλησία του 12ου αιώνα. Στην Αγία Τριάδα είναι η μόνη φορά που έχουμε μία αποκάλυψη
του χώρου, το πώς ήταν, πώς είναι ταπεινό, πώς είναι ενταγμένο μες στη φύση. Και ακόμα δεν κάναμε ένα καφές γύρω-γύρω για να ξέρουμε Όχι. πώς προχωρεί, πού πάει. Περνώ, βλέπω το. Ε, Στάσιμη κατάσταση. στάσιμη, καθαρίσαμε, Προστατευμένων, καθαρών, προστατευμένων τώρα, καθαρών. Τώρα έχουν ελεγχόμενων, αλλά δυσκολίες για να έχεις έναν άνθρωπο να πληρώνεις τσαμέ. Αλλά και σαν χώρος, ας πούμε, και σαν άνθρωπος. Όλοι οι άνθρωποι που κρατήσαν τον τόπο τσαμέ, όσο η το Τούλα μαζί στην μας. Ολλανδία, ο κόσμος που έχει άμεση, έχει Άμεσο έναν ενδιαφέρον. κρίκο, έχει έναν κρίκο ο οποίος είναι σωματικός πλέον Ναι. με τους χώρους της Αγαπάς Καρπασίας. ιδιαίτερα την Καρπασία. Αγαπώ πάρα πολλά την Καρπασία. Αγαπώ πάρα πολλά την Καρπασία. Αγαπώ πάρα πολλά τον κόσμο της και τούτοι ούλοι, ας πούμε, οι Τουρκοκύπροι που γνώρισα και αμέ. Εν ούλοι που είναι τηλιρκά. Τη Λύρη, ναι, τη Λύρη. Στη Γιαλούσα. Στη Γιαλούσα είναι τη Λύρη. Ούλοι τηλιρκοί στη Γιαλούσα. Η οποία είναι εκδιωγμένη από τα χωριά τους Εκδιωγμένοι το το 63. 1963 έμειναν μέσα σε σκηνές κάτω στα Τσατήρκα. κότσινα 4 χρόνια ελέμου. Η Σονάη του Ερτογάν που τον Άγιο Θεόδωρο. Μια ομορφιά να πάει στην Άνοιξη στον Άγιο Θεόδωρο. Και πήγαμε πάνω. Φια νύχτα. Φια νύχτα. Παρπαδιτή νύχτα που εφιάσει. Και πήγαν και μείναν 4 χρόνια και επειδή ήταν αριστερός ο Ερτογάν πήγε φυλακή στην Τουρκία και ήρθαν πίσω. Είναι ανθρώποι οι οποίοι εμείς κάνουμε την Καρπασία και εγώ κάνω την ξεπίτηδες και παίρνω τους για να γνωρίσουν τον Ερτογάν και τη Σονάη. Που τα πρώτα χρόνια, πριν 15 χρόνια που ξεκίνησε το Historic Cyprus, ο Ερτογάν ήταν ομιλητικότατος. Μοιράζεται τις σκέψεις του. Όσον πάει ο καιρός, καταλαβαίνω την πικρία του. Εν τσιλαλί μου δεν μπορεί με το ζόρι. Γιατί πολλές φορές άμα το θωρώ το... Ήδη χάσαμε τις μάχες μας. Χάσαμε τις μάχες μας και τούτους που ήταν οι καλύτεροι μας σύμμαχοι, αντί να τους κρατούμε και να είναι κοντά μας, μες στην αγκαλιά μας, ο Ερτογάν και η Σονάη. Η Σονάη είναι η γιατρός των εγκλωβισμένων μας. Ήταν ένας άνθρωπος τόσο δοτικός, τόσο... Όπως και ο Ερτογάν. Όταν συναντήθηκαν ο δεσπότης του Μορφού και ο Ερτογάν μαζί, και μάλιστα θυμούμαι ήταν πρώτη φορά που ο δεσπότης έκαμε την πρώτη λειτουργία στον Άγιο Μάμα. Και είμαστε όλοι εκστατικοί για το πώς κατάφερε κλπ. Το τι ιστορίες άκουσα που τον ίδιο τον Ερτογάν που μου έλεγε ότι τότε ο πατέρας του στο Μανσούρα ήταν ψαράδες όλοι. Και τροφοδοτούσαν την πόλη Χρυσοχούς οι ψαράδες. Και ευκήκε που την ΕΟΚΑ βέβαια δεν αγοράζω ψάρκα. Και ο μόνος που αγοράζε ψάρκα ήταν ένα πολλά γνωστό κέντρο στην πόλη Χρυσοχούς. Και κάποια στιγμή πήραμε τον Ερτογάν να το δει. Και όταν τον είδε, είπε του, ξέρεις, εσύ είσαι ο άνθρωπος που ήσουν ο μόνος που αγόραζες ψάρκα από τους Τουρκοκύπριους και εγώ τα παπούτσια που φορώ και που φορούν, ξέρω ότι είναι εσύ που μου τα δώκες. Να πάμε λίγο στο συγγραφικό σου το έργο, να δούμε τους σταθμούς που θεωρείς σημαντικούς, δηλαδή τα έργα τσίνα που θεωρείς ότι τα έργα που θεωρείς ότι σου έδωσαν μια ταυτότητα και που σε ανεβάσαν σε κάποια άλλα επίπεδα. Νομίζω η θητεία μου στη Λαϊκή Τράπεζα όταν δούλευα στο τμήμα που κάναμε τις εκδόσεις ήταν μεγάλο σχολείο που με τη βοήθεια τότε του Κίκη του Λαζαρίδη είχαμε πρόσβαση σε τούτα τα αρχεία. Τα παλιά, τα φωτογραφικά, πιάνναμε, τα συντηρούσαμε, κάναμε τις εκδόσεις. Τότε ξεκίνησε με την πρώτη μετάφραση που είχα κάνει ενός βιβλίου της γυναίκας, ενός από τους πιο σημαντικούς αρχαιοκάπηλους που υπάρχουν, που είναι ο Νεφαλς Ρίχτερ, ένας Γερμανός. Η γυναίκα του, η οποία ήταν μια πάρα πολύ μορφωμένη Γερμανίδα, η οποία είχε σπουδάσει επίσης και τη φωτογραφία, έγραψε ένα βιβλίο το οποίο κυκλοφόρησε το 1918 στα γερμανικά, που στα ελληνικά λέγεται ελληνικά ήθη
ελληνικά ήθη και έθιμα της Κύπρου. Ε, Τούτο το βιβλίο μετάφρασα το εγώ από τα γερμανικά και εκδώσαμε μαζί με τη Λαϊκή Τράπεζα μια σειρά από αλμπουμ που είχε δωρήσει τούτος ο Όνεφαλς Ρίχτερ ή στον πρόσον τάδε που τον εχωρίησε. Με την ίδια λογική έκαναμε τα βιβλία του Γκλάσνερ, εγνώρισα την Ήρμα την Γκλάσνερ, της οποίας πήρα συνέντευξη για τον παππούν της. Και τούτα βέβαια με οδήγησαν αβίαστα στο μεγαλύτερο αρχαιοκάπηλο της Κύπρου, το Τσεσνόλα. Ο Τσεσνόλα, μετά από μια έρευνα η οποία ήταν πάρα πολλά σημαντική και πάρα πολλά μεγάλη, πήγα στην Αμερική, μπήκαμε στα αρχεία του Υπουργείου Εξωτερικών τους, διότι ο Τσεσνόλα κάποια στιγμή είναι πρόξενος της Αμερικής και της Ρωσίας, η Σιλάρνακα. Όταν λοιπόν Ιταλικής καταγωγής. ο Τσεσνόλα είναι Ιταλός, ο οποίος αυτοκηρύσσεται καπετάνιος general, στρατηγός στον πόλεμο των Νοτίων και των Βορείων στην Αμερική, παντρεύεται μέσα σε μια πάρα πολλά μεγάλη και πλούσια οικογένεια στη Νέα Νιόρκη και μπαίνει έτσι μέσα στο Υπουργείο Εξωτερικών και αποστέλλεται στην Κύπρο το 1863 ως πρόξενος της Κύπρου. Ιταλός, απατεώνας, ο οποίος αποστέλλεται στην Κύπρο. Όταν έρχεται ο Τσεσνόλα στην Κύπρο και καταλαβαίνει τι είναι η Κύπρος και τι έχει που κάτω, Υπάρχει δα μέσα από κάτω, με τα φυρμάνια, τα τουρκικά, με την καλή σχέση που είχε και το ένα και το άλλο, βγάλει από την Κύπρο θησαυρούς απίστευτους, διότι τότε ήταν ο νόμος των τριών. Δηλαδή, για να έχεις επίσημο φυρμάνι και να μπορέσεις να κάνεις ανασκαφές, είναι ο νόμος του 1/3. Ο ανασκαφέας μπορεί να πάρει το 1/3, αλλά το 1/3 ανήκει και στον ιδιοκτήτη. Συχνά ο ανασκαφέας αγοράζει το χωράφι, οπότε παίρνει 2/3 και το τρίτο στο πασά. Έτσι λοιπόν ο Τσεσνόλα με το και μας τα έχει γράψει όλα τούτα, έχει γράψει ένα βιβλίο στο οποίο περιγράφει την παραμονή του στην Κύπρο με το νήμι και με το σίγμα. Το πόσο επικέρωνε, το πόσο μπορούσε να κάνει τις ανασκαφές, το πόσο εγόραζε, ποιοι ήταν οι άνθρωποι που τον βοηθούσαν κλπ. Και για αρκετά χρόνια γίνονται τούτες οι εξαγωγές με τα καράβια. Έχει έναν ο οποίος βυθίστηκε και στα νυχτά τώρα ανάμεσα Συρίας και Κύπρου και τόσο βαθιά που κατέβηκε το National Geographic και είπε είναι πάρα πολλά δύσκολο και πάρα πολλά δαπανηρό για να τα βγάλουμε. Ένα μεγάλο μέρος του θησαυρού μας είναι στην Κωνσταντινούπολη, στο μουσείο, και υπάρχει για μέσα, είδαμε, μελετήσαμε το. Ένα μεγάλο μέρος είναι στη Νέα Νιόρκη, γιατί όταν τούτος επιστρέφει στη Νέα Νιόρκη με το πράγμα, πρέπει να βάλει τούτον το θησαυρό κάπου. Και δημιουργείται το Metropolitan, το οποίο έχει αρχίσει να δημιουργείται, αλλά το Metropolitan φιλοξενεί όλες τις συλλογές μας. Αλλά παράλληλα όμως κυκλοφορεί και η ελληνική τέχνη, κυκλοφορεί και η αιγυπτιακή τέχνη, η οποία είναι... Εμείς είμαστε μια επαρχιώτικη τέχνη για τα μάτια του. Για μας είναι το ωραιότερο. Αλλά για τους Αμερικάνους, γιατί δεν είχαν και πάρα πολύ μόρφωση για το τι ήταν και τι προηγήθηκε και τι ήταν η Κύπρος, γίνονται τα εγγένεια της έκθεσης, Τσίνος γίνεται διευθυντής του ΜΕΤ, το πρώτος διευθυντής, και όταν την είδαν την έκθεση, απογοητεύτηκα βέβαια οι Αμερικανοί, δεν εφάνταζαν όπως η αιγυπτιακή τέχνη και η ελληνική τέχνη. Βέβαια, ο απατεώνας που ήταν έκλεψε και ορισμένα αντικείμενα από ένα Γάλλο, ο οποίος Τσίνος έκανε διάφορα, το Φερντάν. Ο Φερντάν παίρνει το Τσεσνόλα στο δικαστήριο, διότι τι έκαμε ο Τσεσνόλα, ορισμένα από τούτα τα γαλματούθια, τα ειδόλια που είχαμε εμείς, προσπάθησε να τους προσθέσει πράγματα για να τα κάνει πιο ενδιαφέροντα. Οπότε τον παίρνει στο δικαστήριο. Τον καταδικάζει το δικαστήριο για απάτη και έτσι φεύγουν όλοι τη συλλογή μας, δημοπρατούν ένα μεγάλο μέρος και το υπόλοιπο βάλουν το μες στις κάσες, στα υπόγεια. Όταν λοιπόν ελέω οικογένειας Λεβέντη που είχα μάθει ότι θα ανοίξουν με δαπάνη δική τους τις αίθουσες του ΜΕΤ, θα συντηρήσουν
και θα δώσουν στην Κύπρο, γιατί που κάτω είχαν κάτι σαρκοφάγους και κάτι αγάλματα καταπληκτικά. Σε 4-5 χρόνια εγώ έκανα μια καταγραφή με τη βοήθεια πάλι της τύχης. Περπατούσα στο Παρίσι μια φορά και κατά τύχη έπιασε το μάτι μου μια φωτογραφία. Και είδα καλά τη φωτογραφία και λέω τούτος είναι ο Τσεσνόλα. Είχα δει παλιά, γιατί εγώ είχα και το βιβλίο του. Τέλος πάντων, τηλεφώνησα στη Λαϊκή Τράπεζα, έφερα την διευθύντρια της Λαϊκής Τράπεζας, μια φίλη μου, η Μαρίνα Ευρεωνίδου, και μπήκαμε μέσα σε αυτό το κατάστημα και ήβρα μια συλλογή των φωτογραφιών του Τσεσνόλα με την κόρη του, πάνω σε ένα τραπέζι τέτοιο τα αγγεία, τους εργάτες του που δεν ήταν Ελληνοκύπριοι και Τουρκοκύπριοι προφανώς, καταπληκτικές φωτογραφίες. Οπότε πήγα στο Λαζαρίδη και είπα θέλω παράδες να γράψω ένα βιβλίο για το... Και έτσι απέκτησα όλη την αλληλογραφία του, την οποία θα δώσω τώρα στο μουσείο, γιατί τώρα καθαρίζω το αρχείο μου, θα δώσω την αλληλογραφία του, τα σχέδια του. Αποφάσισε ότι έτσι ήταν το ιδάλιο, το τέμενο, το ιερόν του ιδαλίου, τα σχέδια. Και βγήκαν πιο μεγάλοι τόμοι. Οπότε η δουλειά μου για το Τσεσνόλα για μένα νομίζω ότι ήταν από τις πιο σημαντικές, μαζί με τον Κλάσνερ, μαζί με τον Ρίχτερ, μαζί με άλλους, τον Μαγκογιάν, τους πιο νέους κλπ. Και τούτο με έφερε όταν η Λαϊκή Τράπεζα δεν ήταν πλέον Λαϊκή Τράπεζα, στο να σκεφτώ τι να κάνω. Και έτσι ξεκίνησε. Βέβαια, υπήρχαν και άλλες εκδόσεις για τα λιμάνια της Κύπρου. Έχω μια καταπληκτική έκδοση για τα λιμάνια της Κύπρου. Η έκδοση με τον Μιχάλη, η από ψυχής για την πρώτο χρόνο. Είδαμε τα μνημεία όπως έμειναν παγωμένα στα χρόνια της κατοχής. Και όταν έχασα τούτη την ευκαιρία να δουλεύω τα βιβλία, μπήκα μέσα στο Historic Cyprus. Που το Historic Cyprus θεωρώ ότι, εντάξει, μια δουλειά που δεν ξέρω πόσο καιρό ακόμα να μπορέσω να την κάνω, γιατί μπαίνω σε ηλικίες. Και το πράγμα πρέπει να πω ότι το έκανα όταν γνώρισα μέσα από μια... Είχαν καλέσει, θυμούμε, το ΑΚΕΛ, ο νεόφυτος ήταν ο Αρτέμις ο Πούλος, μάλλον έκαναν, θέλαν να μάθουν παραπάνω για το Δίκομο και την Παναγιά πάνω. Και όταν πήγαμε στο Δίκομο για να τους μιλήσω για την Παναγία πάνω, μέσα στο λεωφορείο ήταν ο Ορχάν Τολούν. Εκεί πέρα γνωριστήκαμε. Ο Ορχάν είναι γέννημα και θρέμα της Λάρνακας. Σκαλιώτης. Σκοτώσαμε τον πατέρα του το 1963. Πού? Στη Λάρνακα. Εκείνος αναγκάστηκαν να φύγουν, να πάνε στα Περβόλια. Και βέβαια μετά τον πόλεμο έφυγαν και από τα Περβόλια. Και τώρα ζει στον Καραβά. Ο Ορχάν μιλά στα ελληνικά. Είναι ένας Κύπριος που έχει μια ρίζα εισάξια με τον Παύλο του Λιασίδη, που αγαπά την Κύπρο με έναν τρόπο απόλυτα αυθεντικό. Στο Historic Cyprus έχει μια γκάμα ανθρώπων. Έρχονται μαθητές, έρχονται δάσκαλοι, έρχονται καθηγητές για να μάθουν τις αλήθειες. Γιατί εγώ μιλώ εγώ μιλώ ιστορία. Μιλώ ιστορία που ξέρω. Έρχονται λίγο οι φοβικοί, οι δύσπιστοι. Εγώ θέλω να δω το χορκό μου, κυρία Άννα, αλλά επειδή είσαι εσύ, να έρθω μαζί σου. Θέλω τον Ορχάν να πάει να κάτσει δίπλα του. Πάμε στον Άγιον Εφημιανό. Το κλειδί της εκκλησιάς βαστά ο τύπος που έχει τη μάντρα. Κατεβαίνουμε, έρχεται Ζήνος. Γεια σου ρε χαλιλάλο του, να μου κάνεις. Εγώ είμαι καλά, εσύ είμαι καλά. Η εκκλησιά μου, νομιζόμενοι εγώ ότι μιλάει για τον Άγιον Εφημιανό. Εσύ ξέρω εγώ. Δεν είναι η δική μου, είναι στο δάλι, λέει.
Μμ. Άφωνη η δυσπίστη μες στο λεωφορείο. Και υπάρχει η άλλη ομάδα που είναι οι κυρίες. Οι κυρίες οι οποίες θέλουν παρέες, οι μοναχικές Που κυρίες. θέλουν να Το περάσουν το χρόνο Σαββατοκύριακο που θέλουν να τους. περάσουν τον χρόνο τους. Μαθαίνοντας. Ποιοτική είναι εναλλακτική. Με τους οποίους υπάρχει όμως και το εξής. Ο Ορχάν φέρνει το πρωί που σηκώνεται κάνει πουρέκια. Και οι κυρίες που έρχονται φέρνουν πουρέκια και εκείνες. Οπότε δεν καθόμαστε σε κέντρα να φάμε. Φέρνουμε σάντουιτς και τρώμε. Αμαλάχι, Πίκνικ. οπουλάχι, πίκνικ. Και αμέ χημεία. Κουβέντες. Ο Ορχάν είναι συστατικό βασικό του Historic Cyprus. Γίνεται να λείπει. Γίνεται να λείπει. Το να πάρεις το συμπατριώτη σου απέναντι, να του μιλήσεις για την ιστορία του δαυλού, Εσύ. εγώ, της Ακαθούς, στο βουνί, Πατριδογνωσία, ρε παιδί. εν πατριδογνωσία, εν κυπρογνωσία. Εγώ είμαι πάρα πολλά περήφανη που μπορώ να το κάνω. Και σκέφτομαι και γυρεύω και ο μάτι μου παίζει να βρω ποιος άλλος να με αντικαταστήσει σιγά σιγά. Το δεν ξεχνώ. Το Τούτο είναι το πραγματικό. δεν ξεχνώ. Πόσες φορές τους το είπα. Το δεν ξεχνώ το Το δικό δεν τους ξεχνώ το δικό προθύστερο. τους. Το Προθύστερο. δεν ξεχνώ το δικό τους είναι ακριβώς το γυρίζω την πλάτη μου. Δεν ξεχνώ σημαίνει να είμαι μια ζωή να κατηγορώ, Ναι. να Να βρίσκω μόνο αίτιους. να βρίσκω, ναι, ότι εγώ είμαι κουπάπανη και δεν φταίω τίποτα. Ακριβώς. Και το δεν ξεχνώ είναι προθύστερο. Γραμματικός όρος που μου τον εξήγησε ο Κωστής ο Ζουράρης. Και μου είπε μαραγκού προθύστερος πρέπει σημαίνει ότι πρέπει να ξέρεις κάτι. Δηλαδή δεν ξεχνώ, πρέπει να ξέρεις για να Να ξεχάσεις. ξέρεις να ξεχάσεις. Εσύ ξεχνάς την κινέζικη σου λογοτεχνία μου λέει. Δεν ξεχνώ. Άρα το δεν Σημαίνει ξεχνώ, δεν ξεχνώ. τι σημαίνει δεν ξεχνώ. Οπότε εμείς δεν ξεχνάμε. Εμείς δεν ξεχνούμε στην Εμείς πράξη. δεν ξεχνούμε στην πράξη. Όντως. Έχεις εμπλακεί και στην πολιτική. Θυμάμαι ότι κάποτε είχες κατεβεί. Μετάνιωσα Είχες 3 κατεβεί φορές. για δήμαρχος Λευκωσίας μια φορά. Κατέβηκα 2 φορές δήμαρχος Λευκωσίας και 1 φορά με το δίκο. Δεν είναι ποτέ δυνατόν. Κατέβηκες Επιτάσου με το Παπαδόπουλου. Να σου πω κάτι. Για εκείνον ντρέπομαι. Δεν έπρεπε να το κάνω. Κάνουμε και λάθη Κάνουμε στην και λάθη. ζωή. Για την πρώτη μου, για το 96 που κατέβηκα εναντίον του Λέλου, τώρα σκέφτομαι το θράσος μου. Διότι εγώ ήμουν υπάλληλος του Δήμου. Δεν επέρασα πολλά, έπρεπε να γίνω δημοτικός σύμβουλος κλπ. Όχι. Εγώ όταν αποχώρησα από το Δήμο Λευκωσίας, έκανα 1000 άλλα πράγματα. Και πολλοί κόσμος ήρθαν και μου Μαριάννα, 1000 πράγματα, τα φεστιβάλ που έκαμε στο έναν το άλλο, why not? Δεν πες και άλλο, σε 30 χρόνια δήμαρχος. Ο Ταχτακαλάς ούλος εκρέμε τον ποστόμα του. Χόρκα που ήταν ρήτορας. Εγώ όταν έφτιανα, θα σου πω μια ιστορία, δεν ξέρω, έχουμε χρόνο. Έχουμε. Λοιπόν, όταν κατέβηκα το 1996, και ήταν μαζί μου ο Βασίλης ο Ιερίδης, ο γιατρός ο Μάικο Χατζηγαβρίλ. Ήταν τόσο κόσμος που ήταν, πάτε να κάνουμε ωραία πράγματα στη Λευκωσία, να βγει η τέχνη πάνω. Εγώ είχα έτσι και λίγο την αίσθηση ότι ήταν ο μάστρος μου. Και με τον οποίο πέρασα καλά. Και με τον οποίο έμαθα πράγματα. Και με τον οποίο μπορώ να συγκριθώ με το παρελθόν του Λέλου που ήταν στο ενιαίο που ξέρει. Όμως εγώ είχα και ξέρω τι με έβαλε μέσα για να πιάω 38% των ψήφων. Γιατί όλα τα κόμματα στήριξαν το Λέλο. Οι δεξιοί, οι αριστεροί, οι ΕΔΕΚ, όλοι στήριξαν το Λέλο. Αποφάσισαν ότι να βγει ο Λέλος πάλι μετά από 30 χρόνια. Και ξαφνικά βγαίνει μια κυρία, η οποία ήταν χωρισμένη, η οποία είχε μια κόρη, η οποία δούλεψε στο παρελθόν και δεν σεβάστηκε το να ανεβεί όλα τα σκαλοπάτια για να μπορέσει να διεκδικήσει αυτό το πράγμα. Και ετόλμησε. Όταν λοιπόν υπήρξε μια τελευταία βραδιά στην οποία θα άνοιγαν τα μικρόφωνα και είχε γίνει στο Μελίνα Μερκούρη. Εγώ πριν να πρώτα είχα βάλει
7 κιλά, γιατί πριν να μπω σε ομιλία μαζί, τρώω μια Mars για να έχω στάμινα. Τέλος πάντων, ευκήκα περήφανη για εκείνα τα πράγματα που είπα, για τη Λευκοσία που θέλει ανανέωση, για το ότι εντάξει, μπορεί να είσαι 30 χρόνια στον ίδιο πόστο κλπ. Και ξαφνικά είδα την κοπέλα του Ρικ. Είχε φύγει ο κόσμος. Έλα, βάλα. Κυρία Άννα, λέει, εν ξέρεις πόσες γυναίκες σε τηλεφώνησαν και είπαν ότι πάνω στο μανίκι του μπλέιζερ σου έλειπε έναν κουμπί. Γυναίκα νοικοκύρευτη, να νοικοκυρέψει, να την κάνουμε και δήμαρχο, και δεν σε δύο μέσα. Έλειπε το κουμπί, έλειπε το κουμπί. Παρόλο το κουμπί, είχες μάνατζερ. Παρόλο το κουμπί, επήρα εναντίον του Λέλου που ήταν 30 χρόνια. Με όλα τα κόμματα. Με όλα τα κόμματα, 38%. Για μένα ήταν νίκη απίστευτη. Η δεύτερη, το 2006, εναντίον της Μαύρου, του Ζαμπέλα, του Μεσαρίτη. Και εγώ, είμαστε 4. Μεσαρίτης του ΕΤΕΚ. Ναι, Μεσαρίτης του ΕΤΕΚ. Ο Ζαμπέλας δεν μίλα μαζί μας, ούτε έφκαινεν. Θεώρησαν ότι θα έφκαινεν ξανά. Ήταν δήμαρχος στην προηγούμενη πενταετία. Ήταν δήμαρχος στην προηγούμενη πενταετία. Και εμέναν στήριξε με 2 εβδομάδες πριν τις εκλογές, το λάθος μου, ο Δημοκρατικός Συναγερμός. Και ευκήκε ο Αβέροφ μαζί μου και σταθήκαμε μέσα στην Πλατεία Ελευθερίας και μου είπε για το σημαντικό να κερδίσει ο Συναγερμός. Κοινόν ήταν. Εγίνηκα κομματική. Ναι, διότι τα κόμματα θέλουν να κάνουν τη δουλειά τους. Και ευκήκε η Ελένη, με την οποία είχα μια πάρα πολύ καλή σχέση, βέβαια. Γράψα ένα πολύ ωραίο βιβλίο για την πύλη της Αμοχώστου που μου το ανάθεσε η Ελένη. Όταν ευκήκε ο Γιορκάτσης, ήρθε και είδε με. Λαλό του, παρά να κόψεις το χέρι σου, κόψε το δάχτυλο σου. Σταμάτα τη Χαντίδ, σταμάτα την Πλατεία Ελευθερίας. Μεν το κάνεις, λαλό, θα το μετανιώσεις. Έγινε η πλατεία, που για μένα είναι η μεγαλύτερη μου ήττα, που δεν τα κατάφερα. Έγινε και μια σύναξη, η οποία δεν ήταν δημόσια διαβούλευση και το πράγμα. Αλλά εντάξει, είχαν ο δήμαρχος τότε, όταν αποφασίστηκε το πράγμα, είχαν άλλες προτάσεις που ήταν πάρα πολύ αξιόλογες για να τις πάρει χωρίς να κάνει τούτη την καταστροφή. Είναι έγκλημα καθοσιώσεως, διότι αφενός αναιρείς την αντίληψη του άλλου, δεν καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα που κάθε μες στην τάφρο, και είναι και παράνομο. Διότι ο προμαχώνας, η τάφρος και το πρανές είναι αρχαία μνημεία. Ναι. Και με την κλιματική αλλαγή τώρα θα έχει επιπτώσεις πάνω στην ίδια την πρωτεύουσα. Και έμαθα ότι σκέφτονται, όπως γύρω από το παλιό δημαρχείο που το ετσιμεντώσαν και εκείνον, την παλιά την αγορά, εφυτέψαν. Σκέφτονται να φυτέψουν και πάνω στην πλατεία. Τώρα που να φέρουν. Οπότε είχες αυτή την περιπέτεια με τις δημαρχιακές. 3 φορές μου είπες, 3 φορές στη Λευκοσία. Όχι, 2 φορές στη Λευκοσία. 2 φορές στη Λευκοσία. 2 φορές στη Λευκοσία και μια φορά στις βουλευτικές. Και μια φορά στις βουλευτικές με το Αμοχώστος για την Κύπρο. 4 και μια φορά 4. Τις βουλευτικές με το Δίκο. Ήθελε ο Τάσος, σε θεώρησε ο Τάσος ότι με θεώρησε ο Τάσος σίγουρα, με τον Κολοκασίδη. Είμαστε εμείς οι αριστίνδυνοι οι δύο. Κοίταξε, γίνονται αυτά τα πράγματα. Επειδή έχουμε ήδη μας μια διάθεση προσφοράς, επειδή έχουμε πράγματα στο μυαλό μας να κάνουμε και θεωρούμε ότι τα πολιτικά κόμματα, οι πολιτικές δυνάμεις είναι οχήματα. Όμως, όπως θέλεις εσύ να τους χρησιμοποιήσεις για να κάνεις εσύ αυτό που ονειρεύεσαι, χρησιμοποιήσεις εσύ για να κάνουν το δικό τους. Έχω μια θεωρία. Πρέπει να καταλάβουν τι μπορείς να δώσεις. Και όχι στο επίπεδο το πνευματικό ή οτιδήποτε άλλο. Σε άλλα επίπεδα. Εγώ ούτε θέλω ούτε μπορώ να δώσω οτιδήποτε άλλο εκτός από το τζίνι που είμαι εγώ. Ναι. Δεν μπορώ ξαφνικά να βάλω, ξέρω, να γίνεις κάτι άλλο, να γίνεις άλλος άνθρωπος. Να γίνω άλλος άνθρωπος.
Και για την Αμόχωστο, για την Κύπρο, έχω απίστευτον παράπονο. Απίστευτον παράπονο. Για τη δουλειά, ξέρεις την εσύ πολλά καλά. Για το τι έκαναμε και πώς τρέξαμε να το κάνουμε το πράγμα. Πιάμε 1,7% που πιάσαμε. 1,5, ναι. Ήταν 1,5%. 6.000 ψήφοι. Ήταν αξιοθρύνητο. Γιατί τελικά τι ρωτάσαι. Εάν η Αμόχωστος βγάλει 1,7, τι σημαίνει το πράγμα. Υπάρχει μια ισχυρή περιραίουσα, η οποία τα σαρώνει όλα. Και μια μεγάλη αμοχωστοποίηση. Και μια μεγάλη αμοχωστοποίηση, μια μεγάλη αποδοχή του status quo, δηλαδή ύστερα από το 2017. Ένα βόλεμο. Έχουμε δεχτεί, η Κυπριακή Κοινωνία έχει δεχτεί ότι τετέλεστε το Κυπριακό, δηλαδή αν ήμασταν όπως ομολογούν όλοι, ο Χριστοδουλίδης ξέρω ότι είμαστε στο παραπέντε και δεν έγινε και το βήμα το έξτρα και δεν ομολογείται γιατί δεν έγινε το βήμα εκείνων, δηλαδή ακούεις διάφορες αιτιάσεις αλληλοσυγκρουόμενες. Μα ξέρουμε, βλέπουμε, τα είναι καθημερινά και επαναλαμβανόμενα. Ενώ ουσιαστικά είναι το ένα και το αυτό από τη δεκαετία του 60, η μία αποδοχή της ισοτιμίας της Κυπριακής Κοινότητας. Είναι το ένα και το αυτό, είναι το ίδιο ζήτημα. Μα γι' αυτόν τώρα θέλουν και πολλά σωστά θέλουν και χρονολόγιο και αποδοχή. Η φράση που είπε προχτές τούτος ο κύριος ο Αυστριακός, ο οποίος ήρθε ως αντιπρόσωπος νομίζω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είπε ότι και παραχώρηση. Η λύση του Κυπριακού είναι παραχώρηση, είπε. Είναι επένδυση για το μέλλον. Νομίζω τούτον τα λέει όλα. Και την υποχώρηση που να κάνει. Επενδύεις στην ειρήνη. Ότι θα παραχωρήσει. Τι θα παραχωρήσεις. Ποδά και δά, δεν έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε. Θέλουν να παραχωρήσουν τη σφραγίδα. Τη εξουσία δεν θέλει, μα δεν μπορεί να γίνει άλλος πώς. Θέλουμε να παραμείνουμε ως έχουμε. Με μια Τουρκία να δυναμώνει κάθε χρόνο με γεωμετρική πρόοδο. Να μείνεις να την έχεις σύνορα με την Τουρκία στη Λευκοσία και να κρατούμε τη στάση και να θεωρούμε ότι έχει λυθεί το Κυπριακό. Εγώ ελπίζω για τούτες τις συνομιλίες, έτσι είμαι θετικός άνθρωπος, δεν ξέρω, θεωρώ ότι πρέπει να γίνουν βήματα. Ο κόσμος να ενημερωθεί. Τι σημαίνει Ομοσπονδία με πολιτική ισότητα. Μα θέλουμε να τον ενημερώσουμε. Μα πρέπει να τον ενημερώσεις. Εγώ πιστεύω, τούτη η φράση του κυρίου του Αυστριακού, για μένα είναι δική μου πάρα πολλές ελπίδες. Το να αποτολμήσει να πει, κύριοι, δεν είναι παραχώρηση, αλλά είναι επένδυση για το μέλλον σας, σημαίνει ότι εγώ από την άλλη είδα την εχθεσινή ανακοίνωση του Χριστοδουλίδη για την επέτειο από τα γεγονότα του 1963. Τούτον το κλάμα πρέπει να πάψει. Τούτον το κλάμα και τούτη η ανασφάλεια και τούτον το μυρολόι, το συνεχές. Καταλαβαίνω το μνημόσυνο, το οικογενειακό, το μνημόσυνο του τόπου σου. Το μνημόσυνο του τόπου σου, σταμάτα να το κάνεις. Σταμάτα το επιτέλους. Σταμάτα. Είναι πάρα πολλά αρνητικό να μεγαλώνεις γενιές ολόκληρες που να ακούν μόνο μνημόσυνο. Γίνεται να γίνει. Είμαστε στην αντίφαση. Τα κοπελούθηκια είμαστε στην αντίφαση. Δεν ξέρουν τι να πιστέψουν. Και το ΕΛΑΜ να φκένει πάνω. Το ναζιστικό, το προχθεσινό. Εμείς τους νεώνουμε. Το σύστημα νεώνει τα πράγματα. Δηλαδή, αν είσαι με το μυρολόι, εσύ ποτέ σου δεν έφταξες. Πάντα φταίνει οι άλλοι. Ναι, και εμείς είμαστε μικροί. Και η Κύπρος είναι ελληνική. Τέλειωσε. Ενέωσες το. Και επίσης σταματήσει ο κόσμος να σε παίρνει στα σοβαρά και ευκαιρίζουν τα φαινόμενα, ας πούμε, τα απολυτικ τα λεγόμενα, τα οποία ο κόσμος πάλι στην απελπισία του επιλέγει είτε να πάει στα άκρα, είτε να πάει στην απουσία στο καθόλου, στο μηδέν. Στο μηδέν. Δεν ξέρω που θα καταλήξουμε. Άννα μου, έχουμε συμπληρώσει το χρόνο μας. Σε ευχαριστήσω για άλλη μια φορά. Φυσικά μια συζήτηση μαζί σου μπορεί να κρατήσει για ώρες. Ευχαριστώ εγώ. Έτσι, μια ανασκόπηση παρελθόντος και μέλλοντος και πολύ σημαντικό κάποτε να το κάνεις. Είναι συζήτηση. Κάνουμε μια συζήτηση η οποία νομίζω ότι βοηθάει τον κόσμο. Διότι ξέρεις, έχουμε και πάρα πολλούς ακροατές και τηλεθεατές
και στο εξωτερικό, Κυπρίους που θέλουν να κάνουν τον παλμό και θέλουν να μαθαίνουν πώς σκέφτονται οι άνθρωποι της Κύπρου, και ειδικά οι πνευματικοί άνθρωποι όπως εσύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ.